Κατερίνα, βγάλε καμιά φωτογραφία γιατί δεν είναι. Βγάλε καμιά φωτογραφία. Εσείς δίνετε τελικά. Θέλετε να μας πείτε και κάποια πράγματα να πούμε. Ναι, απλά αυτό είναι το παλιό σύστημα που βάζανε στις πόρτες. This is the system used to be used in doors. To open Τώρα doors. θα κάνουμε και αυτό εδώ. That's what we're making now. Πόσα χρόνια κάνετε αυτή τη δουλειά? So can you tell us which sports club did you go to? Δεν το κάνω για συνέχεια. Αμερικά Ναι. περνάει Εντάξει, το αυτή. χειμώνα πιο πολύ. Το καλοκαίρι ξεκουραστεί. Όχι, έχω άλλη δουλειά. Α, Εγώ αυτό γίνεται. α, Έχετε μηχανικός, επισκευάζετε. Όχι, η εταιρεία είναι καζίνο. Okay. In summer, he rents cars. So what does he do in summer? Renting cars. Τον αέρα που κομμάτι. Αυτό είναι μοντέρ. Παλιά ήταν στο άλλο, αν πάτε στο παλιό. Κάνουν παραδοσιακά τώρα. Ναι, στη χώρα τα χρησιμοποιούν κάποιοι Κάγετο. δεν χωζέ. Το βάζουν για να φτιάξουν. Α, το- Το λέγεται ζουμπάς. Το ζουμπάς είναι το μικρό το σασπιρίπ. Ο ζουμπάς. Λέγεται και αυτό ζουμπάς. Ναι. Πύρος. Τι είναι, ναι, εντάξει. Αυτό είναι και παίρνει το μοντέλο. Μπράβο. Παραγγέλνουν τέτοια τώρα. Ναι, και αυτοί που κάνουν παραδοσιακά και πιο πολλοί ξένοι. Ναι, δεν Που να θέλουν, κάνουν παραδοσιακά. So people that construct in the traditional way, and especially foreigners that haven't built here, they use these sort of techniques. Φτιάχνουν τα σπίτια όπως ήταν παλιά. Απλά με τη φωτιά γίνεται σαν πλαστελίνη το σίδερο. With fire, of course, iron melts, and it's more like